5 ασκήσεις κατά της γύρανσης. Αν θέλετε να παραμείνετε όσο το δυνατόν περισσότερο νέοι και υγιείς, τότε αυτό το βίντεο είναι σίγουρα για εσάς, διότι θα σας δείξω τις 5 καλύτερες ασκήσεις κατά της γύρανσης. Η 5η άσκηση είναι πραγματική βόμβα. Παρακολουθήστε λοιπόν το βίντεο μέχρι το τέλος. Πάμε. 1. Καθίσματα. Τα καθίσματα εμπλέκουν αρκετές μεγάλες μυϊκές ομάδες. Κατά την εκτέλεση των καθισμάτων, εργάζονται ενεργά η γλουτή, η πρόστια και η εσωτερική πλευρά των μυρών. Οι μυς της πλάτης και της κοιλιάς εκπληρώνουν σταθεροποιητική λειτουργία και διατηρούν τη σπονδυλική στήλη σε ευθεία θέση. Κατά τα καθίσματα, εμπλέκεται το μεγαλύτερο μέρος των μυών του κάτω μέρους του σώματος, που βοηθάει να αναπτυχθεί η δύναμη και η αντοχή τους. Οι δυνατοί μυς σας επιτρέπουν να κινείστε άνετα και να εκτελείτε εύκολα τις καθημερινές εργασίες, όπως το ανέβασμα σκαλιών ή το σήκωμα από καρέκλα. Τα καθίσματα ενισχύουν τις αρθρώσεις σας. Με τη σωστή τεχνική και τη βέλτιστη δοσολογία του φορτίου, τα καθίσματα συμβάλλουν στην υγιή λειτουργία των αρθρώσεων του γόνατος, του ισχύου και του αστραγάλου. Τα καθίσματα βελτιώνουν την πυκνότητα των οστών και μειώνουν τον κίνδυνο οστεοπόρωσης. Τα καθίσματα βελτιώνουν την κυκλοφορία του αίματος. Όπως κάθε άλλη άσκηση, τα καθίσματα κινητοποιούν τους μυς και βελτιώνουν την κυκλοφορία του αίματος και της λέμφου. Κατά τη γυμναστική, τα κύτταρα τροφοδοτούνται ενεργά με οξυγόνο και θρεπτικά συστατικά, που έχει θετική επίδραση στη λειτουργία τους και στη συνολική ευεξία του ανθρώπου. Πώς να εκτελείτε σωστά τα καθίσματα. Πέλματα. Στο πλάτος των ώμων, τοποθετήστε τα χέρια είτε ίσια μπροστά σας, είτε κρατήστε τα πίσω από το κεφάλι. Με την εισπνοή, κατεβαίνετε αργά προς τα κάτω. Στο κάτω σημείο, σταματήστε οπωσδήποτε για μια στιγμή. Η πλάτη πρέπει να είναι ίσια και η αναπνοή βαθιά. Με την εκπνοή σηκωθείτε ξανά. Εκτελέστε 3 σετ των 10 επαναλήψεων. 2. Σανίδα, plank. Η σανίδα είναι μία από τις καλύτερες ασκήσεις για την ενίσχυση των μυών του κορμού. Η τακτική εξάσκηση βοηθάει να βελτιωθεί η στάση του σώματος και να ανακουφιστεί ο πόνος στην πλάτη που προκαλείται από αδύναμους μυς και μυϊκή ανισορροπία. Επιπλέον, η σανίδα βοηθάει να βελτιωθεί η συνολική φόρμα του σώματος και να ξεπεραστούν τα προβλήματα ισορροπίας που μπορούν να προκαλέσουν τραυματισμούς στο σπίτι. Βοηθάει επίσης στο τέντωμα των μυών και των τενόντων, που επηρεάζει την ανάπτυξη της ευληγησίας. Η σανίδα θεωρείται επίσης ωφέλιμη για την ψυχική υγεία, διότι μπορεί να λειτουργήσει ως διαλογιστική άσκηση. Το στατικό στοιχείο, κατά τη διάρκεια του οποίου είναι σημαντικό να παρακολουθείτε την αναπνοή σας, μπορεί να σας βοηθήσει να ηρεμήσετε και να βάλετε σε τάξη τη σκέψη σας. Πώς να εκτελείτε σωστά τη σανίδα. Ξαπλώστε στο πάτωμα, τα χέρια στο πλάτος των ώμων και τα πόδια στο πλάτος των ισχύων. Λυγίστε τους αγκώνες και τοποθετήστε τους πύχη στο πάτωμα σε ορθή γωνία ως προς τα οστά των ώμων. Βεβαιωθείτε ότι το σώμα σας είναι ίσιο. Μην γυρτώνεστε και μη σηκώνετε τη λεκάνη. Κρατήστε το σώμα ίσιο, με ενισχυμένους κοιλιακούς μυς. Εκτελέστε 3 σετ των 30 δευτερολέπτων. 3. Προβολές. Lunge. Μαζί με τα καθίσματα, οι προβολές θεωρούνται παραδοσιακή άσκηση για στιβαρούς γλουτούς. Εκτός από τους γλουτιαίους μυς όμως, εμπλέκονται και οι μυς των μυρών, των γαμπών, της πλάτης και της κοιλιάς. Οι προβολές απελευθερώνουν την ένταση από τους μυς της πλάτης, που ανακουφίζει τον πόνο στην οσφυϊκή περιοχή, ο οποίος εμφανίζεται συχνά σε όσους εργάζονται καθιστή. Οι προβολές βελτιώνουν τον συντονισμό και τη στάση του σώματος χάρη στη σταδιακή ενεργοποίηση της δεξιάς και της αριστερής πλευράς του σώματος, στην ανάγκη διατήρησης της ισορροπίας και της σταθερής θέσης της σπονδυλικής στήλης. Οι προβολές αυξάνουν την ευληγησία του σώματος, φορτίζοντας τους καμπτήρες μυς και σας βοηθούν να χάσετε τα περιττά κιλά. Η εκτέλεση των προβολών απαιτεί πολλή ενέργεια, οπότε τα αποθέματα λίπους εξαφανίζονται και χτίζεται μυϊκή μάζα. Πώς να εκτελείτε σωστά τις προβολές. Σταθείτε με τα πέλματα στο πλάτος των ώμων ή λίγο πιο στενά, ισιώστε την πλάτη και ισιώστε τους ώμους. Κάντε ένα φαρδί βήμα προς τα εμπρός. Το πόδι που εργάζεται σχηματίζει στην κάμψη ορθή γωνία και το πόδι στήριξης σταθεροποιείται στις μύτες και επίσης λυγίζει σε ορθή γωνία. Μην ακουμπάτε με το γόνατο στο πάτωμα. Η βέλτιστη απόσταση είναι 2 με 3 εκατοστά. Κρατήστε τη σπονδυλική στήλη σε ουδέτερη θέση και τους κοιλιακούς μυς σφιγμένους. Επιστρέψτε στην αρχική θέση και στη συνέχεια επαναλάβετε στην άλλη πλευρά. Εκτελέστε 3 σετ των 10 επαναλήψεων. 4. Κάμψεις χεριών, push-ups. Οι κάμψεις χεριών εμπλέκουν τους θωρακικούς μυς, τους δελτοειδείς μυς, τους τρικέφαλους και τους κοιλιακούς μυς. Η άσκηση βοηθάει στην ενίσχυσή τους και στην αύξηση της μυϊκής μάζας. Οι τακτικές κάμψεις χεριών εμποδίζουν την ανάπτυξη της σαρκοπενίας και η δυνατή μυς. Υποστηρίζουν τα οστά και τις αρθρώσεις και μειώνουν τον κίνδυνο καταγμάτων. Επιπλέον, οι κάμψεις χεριών βελτιώνουν τη λειτουργική κατάσταση. Η άσκηση έχει ευεργετική επίδραση στο αναπνευστικό και στο καρδιαγγειακό σύστημα του σώματος. Οι κάμψεις χεριών αυξάνουν την κινητικότητα των αρθρώσεων. Η τακτική εξάσκηση βελτιώνει την κινητικότητα των αρθρώσεων του ώμου και του αγκώνα και επίσης υποστηρίζει την υγιή λειτουργία τους. Οι κάμψεις χεριών
Βοηθούν επίσης να βελτιωθεί η ισορροπία και η σταθερότητα, διατηρώντας τη σωστή στάση του σώματος κατά τις κάμψεις. Οι μυς σας εργάζονται συνεχώς για να κρατήσουν το σώμα σας στη σωστή θέση. Πώς να εκτελείτε σωστά τις κάμψεις χεριών? Αρχική θέση. Ξαπλωμένος, σώμα σε μία ευθεία γραμμή. Πόδια ενωμένα. Χέρια στο πλάτος των ώμων, οι παλάμες τοποθετημένες κάτω από τις αρθρώσεις των ώμων, το βλέμμα κατευθύνεται προς τα εμπρός. Με την εισπνοή, λυγίστε τα χέρια και κατεβείτε προς τα κάτω. Βεβαιωθείτε ότι το σώμα σας είναι σε ίσια θέση και σφίξτε τους κοιλιακούς μυς. Με την εκπνοή, ισιώστε τα χέρια και επιστρέψτε στην αρχική θέση. Εκτελέστε 3 σετ των 10 επαναλήψεων. 5. Γλουτιαία γέφυρα. Η γλουτιαία γέφυρα είναι μια απομονωμένη άσκηση που στοχεύει στην εμπλοκή των γλουτιαίων μειών και στην ενίσχυση των μειών του κορμού και των μυρών μέσω στατικού φορτίου. Ο κύριος μυς που εργάζεται εδώ είναι ο μέγας γλουτιαίος μυς. Εργάζονται επίσης οι μυς των μυρών, οι μυς του κορμού, ακόμα και οι μυς της γάμπας. Εκτός από τη βελτίωση της εμφάνισης και την καμπύλωση των γλουτών, η γλουτιαία γέφυρα χρησιμοποιείται και για θεραπευτικούς σκοπούς, κυρίως κατά την αποκατάσταση. Το όφελος της γλουτιαίας γέφυρας έγκυται στην ενίσχυση και στη σταθεροποίηση των μειών της λεκάνης και του κάτω μέρους της πλάτης. Σύμφωνα με έρευνες, η σταθεροποίηση των γλουτιαίων μειών και των μειών της πλάτης μειώνει τον χρόνιο πόνο και χρησιμοποιείται ως προληπτικό μέτρο κατά διαφόρων νοσημάτων. Πώς να εκτελείτε σωστά τη γλουτιαία γέφυρα? Αρχική θέση. Ξαπλώστε ανάσκελα, λυγίστε τα γόνατα σε ορθή γωνία, τα πέλματα στέρεα στηριγμένα στο πάτωμα. Τα χέρια βρίσκονται κατά μήκος του σώματος, οι παλάμες προς τα κάτω. Σφίξτε τους γλουτιαίους μυς και με την εκπνοή ανυψώστε τη λεκάνη προς τα πάνω, θα πρέπει να σχηματίσετε ευθεία γραμμή. Κρατήστε για 1 δευτερόλεπτο για να νιώσετε πώς εργάζονται οι μυς. Με την εισπνοή κατεβάστε απαλά τη λεκάνη προς τα κάτω. Εκτελέστε 3 σετ των 10 επαναλήψεων. Συμπέρασμα. Παρεμπιπτόντως φίλοι, παρακολουθήστε οπωσδήποτε τα υπόλοιπα βίντεο σε αυτό το κανάλι, οι σύνδεσμοι είναι στην οθόνη ακριβώς τώρα. Σύντομα τα ξαναλέμε.